Άντε σε καλή. Όχι τώρα, ρε, μετά, τι θες. Όχι αυτά, ρε, τα καλή. Ρε, τα καλή, τόσο ελίγιος είσαι. Το βλάκ. Ο Πιάτης, ησυχία. Φιλάκια Μαρία. Κύριε και εγώ ήθελα να πάω. Μην τα τιμωρήσετε. Δεν είναι δίκαιο. Πώς το πήρες? Θέλω τα πικρά φαίνεται. Αλλά και τι παλεύουμε πρώτο κλου. Γεια. Έχω. Πάπη. Ρε παιδιά, κάντε λοσιά, έλοσιά. Εκεί τώρα ακολουθεί όλες να κάνει άσκηση. Έχει ωραία το παιδί.